καμαρώνει. Έτσι, κράτα, έτσι. Όπως το πήρε, μπέμπι. Σκάστε ρε. Μαμ. Πάρ' το μπροστά σου να φας. Το πήρε. Φάει, πάρ' το να φας, πάρ' το. Και όμως θα κούμπησε. Εντάξει, λάθη να κουμπίσατε. Ω, την Μπέμπα το πήρε, μπέμπι. Μακί. Πού στην εμπέζω με τίποτα. Καλά που έβγαλα την πλούσα. Δε. Εσύ, δώσε το δικό της. Τα μαλλιά μου. Πάνε για μπάνιο. Αυτός έχω καθαρίσιμο. Έχει και η Μπέμπα. Κοίτα η Μπέμπα. Δεν θα με αγγώσει το κολόφερο σου. Να, μπέμπι, να, κοίτα η Μπέμπα, να, κοίτα. Έλα πάρ' τον, έλα πάρ' τον, έλα πάρ' τον. Άστο ρε, δεν σε λερώνει. Ναι, καθόλου. Προσέχει. Από μέσα το φράζει καλύτερα. Από εκεί. Την κλέφτρα. Δεν μπορώ να κάνω. Κάτσε στην πουρή, τραβάμε βίντεο, σκάσε. Πώς είσαι έτσι. Δεν έχει δει τα μαλλιά του μπέμπι, γι' αυτό λέει την Μπέμπα. Έλα, μπέμπι, κοίτα. Να κοίτα η Μπέμπα που έχει μαμ. Πάρε στο πόδι μου, ρε, δεν έχω ζάλει. Του το πήρα εγώ. Εκεί πάλι. Του το πήρα. Κακά. Τι, Τίποτα νόμο. κακά. Όχι, το φαΐ της. Μας έχουνε γίνει ρε φούγγε. Όχι ρε. Έλα, μπέμπα. Μπέμπι, κοίτα με. Ουάου, όμορφο. Μια στο κινητό κερατά. Θάμπωσε. Θάμπωσε, το κινητό θάμπωσε, παιδιά. Κάντε στο τέτοιο, στην οθόνη. Α, το κερατά μου, το γέμισε πουρέ. Μπέμπα, για να σε δω. Είναι κυρία. Αμψέ. Μα. Εντάξει, βλέπω δεν έχει τι παίρνει. Θα τρώει σου πίτσα τώρα το παιδί. Μπέμπα. Άμα